Γεια σας και πάλι από το χώρο της σχολής μας. Αυτή τη φορά το βίντεο που θα κάνουμε δεν θα έχει ένα συγκεκριμένο θέμα, αλλά θα έχει λίγο απ' όλα. Αλλά το βασικό το θέμα, όπως και τις άλλες φορές, θα είναι το ψαροτούφεκο. Πάμε να δούμε μια πολύ ωραία στήρα η οποία είναι πιασμένη στα νερά του Κορινθιακού σε ένα γκρεμό όπου κατεβαίνω και κάνω ένα καρτέρι. Είναι δύο ψάρια, το μικρότερο και λίγο παραδόξως πιο διστακτικό φεύγει, αλλά το μεγάλο παραμένει εκεί έχοντας εμπιστοσύνη στις δυνάμεις του, στην εμπειρία του, πώς θα το πω. Και τελικά καταφέρνω μετά από ένα έτσι σχετικά μεγάλο καρτέρι να κάνω μια ωραία βολή. Σε ένα νησί των Κυκλάδων αυτή τη φορά κατεβαίνω σε ένα κάβο, σε μια υποβρύχια προέκταση πιο συγκεκριμένα, όπου σταματάω για λίγο στο πρώτο σπάσιμο. Δεν έχει κάποιο ψάρι που να φαίνεται εκεί και γρήγορα αποφασίζω να κινηθώ στο πιο κάτω σπάσιμο που κάνει. Εκεί, έχοντας περάσει και ένα πλάτωμα έτσι που είχε λίγο άμμο, όταν σταμάτησα είδα πιο μακριά ένα ωραίο ψάρι, μια πολύ ωραία στήρα, η οποία όμως λόγω του ανάγλυφου και της
απόστασης που υπήρχε μεταξύ μας δεν αποφάσιζε να έρθει και ούτε υπήρχε περίπτωση να αποφασίσει σύμφωνα με τη δική μου κρίση. Έτσι, αφήνοντας λίγη ώρα να περάσει, κάνω άλλη μία έξοδο και κινούμε πάνω στο ψάρι, προς το ψάρι δηλαδή, όπου με μία πολύ μακρινή βολή καταφέρνω και το πιάνω. Αυτή τη φορά βρίσκομαι στην Κρήτη, σε ένα πολύ βαθύ κομμάτι, όπου κατεβαίνοντας περιμένω, η αλήθεια είναι λόγω του ανάγλυφου, να δω έτσι πολύ ζωή και ψάρια, αλλά δεν βλέπω κάτι άλλο παρά μόνο ψηλό, δηλαδή ψάρια δόλωμα. Αυτό που αποφασίζω να κάνω είναι κοντοστέκομαι λίγο στις πιο ψηλές δομές, αλλά και πάλι δεν βλέπω κάτι και αποφασίζω σιγά σιγά και σέρνομαι προς τα κάτω, όπου βλέπω ένα μικρό ροφό να κινείται από κάτω μου, δεν του δίνω σημασία, αλλά όπως συνεχίζω να προχωράω προς τα βαθιά, συνειδητοποιώ ότι υπάρχει ένα ψάρι λίγο πιο μακριά από εμένα, όπου κοντοστέκεται. Γυρίζοντας να το κοιτάξω, αυτό που γίνεται είναι ότι το ψάρι ξεκινάει και βάζει ανάμεσά μας μία δομή. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι προφανώς λόγω του μεγάλου βάθους και λόγω του γεγονότος ότι και εγώ κινήθηκα γρήγορα κυκλωτικά γύρω από αυτή τη μεγάλη δομή, με το που συναντηθήκαμε από την πίσω πλευρά αυτής της δομής, συναντηθήκαν οι πορείες μας δηλαδή, το ψάρι ξαφνιάστηκε και εκεί που πήγαινε γρήγορα θα δείτε ότι σταμάτησε και απλά καθόταν και με κοίταζε. Εκεί πήρα και εγώ την ευκαιρία και του έκανα μία καλή βολή.
Στο επόμενο βίντεο βρίσκομαι αυτή την εποχή, άνοιξη, βέβαια δεν είναι φετινό, είναι περσινό, στην Σύφνο, όπου εκεί με ένα φίλο, το Παναγιώτη, κάνουμε κάποια καρτέρια σε ένα κάβο, στην προέκταση ενός κάβου και πλησιάζουν κάποιες συναγρίδες. Όχι πολύ εύκολα, έτσι σχετικά διστακτικές και παγωμένες όπως είναι αυτή την εποχή, αλλά τελικά ένα ψάρι επιστρέφει από το κοπάδι, έρχεται κατά πάνω μου και του κάνω μια βολή. Θα δούμε μια συναγρίδα η οποία δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, ας πούμε, στην τεχνική της σύλληψής της. Απλά το ιδιαίτερο που προφανώς δεν φαίνεται στο βίντεο είναι ότι για να φτάσω να κάνω τη βολή είχα κάνει άλλες 5 βουτιές, προσπαθώντας ουσιαστικά να σπρώξω το κοπάδι με τις συναγρίδες σε ένα σημείο τέτοιο στο οποίο θα ήταν πιο δεκτικές στο να με πλησιάσουν. Τέλος πάντων, είναι μεγάλη ιστορία τώρα αυτό για να το εξηγήσουμε τι και πώς, αλλά στο τέλος κατάφερα να στηθώ σε ένα τέτοιο σημείο που τα ψάρια ήταν πιο δεκτικά και κατάφερα να κάνω μια βολή σε ένα από αυτά.
Το επόμενο θύραμα είναι μια συναγρίδα 2,5 κιλών, το οποίο μπορεί να μην είναι ένα θύραμα που θα μπορούσε να πιάσει ο καθένας, αλλά δεν είναι σε μεγάλο βάθος, δεν έχει κάποια τεράστια άπνοια που απαιτήθηκε για να γίνει αυτή η βολή και το μόνο που πρέπει να προσέξει κανείς είναι η διακριτικότητα με την οποία κινείται το όπλο για να διορθωθεί η σκόπευση και αντίστοιχα φανταστείτε πως είναι στημένος ο κυνηγός. Όπως θα έχετε παρατηρήσει από τα βίντεό μου σε όλο το κανάλι, χρησιμοποιώ ελάχιστα το φακό, αλλά μερικές φορές, έτσι για να είμαι ειλικρινής, σκέφτομαι ότι ίσως θα έπρεπε να το χρησιμοποιώ περισσότερο. Σε αυτή τη βολή που θα δείτε, κάνω ένα καρτέρι έξω από μία τρύπα που έχει ECQs, σε ένα μονόπετρο δηλαδή που γνωρίζω από το παρελθόν, και η αλήθεια είναι ότι κάνω μία βολή σε έναν από αυτούς και χωρίς να το έχω καταλάβει τρυπάει η βέργα μου και ένα σαλούβαρδο που επίσης η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν στην επιλογή μου να τον πιάσω. Όπως και να έχει, το ψάρι το πήρα, φαγώθηκε, αλλά δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν, θα μπορούσε να πει κανείς, επιλεκτικό ψάρεμα. Μπορεί στο προηγούμενο πλάνο να έπιασα κατά λάθος ένα σαλούβαρδο, αλλά τώρα ήμουνα πιο τυχερός και εκεί που ετοιμαζόμουν να κάνω κάποια καρτέρια είδα μία κολοχτύπα να προχωράει στα βράχια. Προφανώς και δεν έχασα την ευκαιρία και την έπιασα με τα χέρια μου.
Όπως έχουμε πει και άλλες φορές, οι λούτσι είναι ψάρια που είναι πολύ διστακτικά όσο το φως είναι ψηλά, αλλά είναι πολύ επιρρεπή νωρίς το πρωί και αργά το απόγευμα. Έτσι, σε μια ανάλογη περίπτωση, πολύ νωρίς το πρωί, με πλησιάζει ένα ψάρι χωρίς να αλλάζει πορεία και η βολή είναι κάτι πολύ εύκολο. Οι σικοί μπορεί να είναι πολύ εύκολα ή να αποδειχθούν και πολύ δύσκολα θυράματα. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή στο συγκεκριμένο βίντεο είχα μαζί μου ένα μεγάλο όπλο, θα δείτε ότι είχα το αεροβόλο, κατέβαινα για να κάνω καρτέρια για συναγρίδες. Αφενός δεν θα άλλαζα το όπλο για να πάρω ένα μικρότερο και να κυνηγήσω τους σικιούς στην τρύπα, και αφετέρου πάντα μου δίνει ικανοποίηση να βλέπω αυτά τα ψάρια να κολυμπάνε ήρεμα, κοπαδιαστά έξω από τις πέτρες και να προσφέρουν έτσι ένα πολύ ωραίο θέμα. Βρίσκομαι στην επιφάνεια της θάλασσας και έχω παρατηρήσει σε λίγα μέτρα νερό, έτσι στο βυθό που έχει κατρακύλια και μεγάλα μονόπετρα, να παίζουν κάποιοι σαργοί. Προσπαθώ αρχικά να κάνω ένα καρτέρι για να έρθουν κοντά μου, πλησιάζουν κάποιοι, ικανοποιούν την περιέργειά τους, φεύγουν, μετακινούνται λίγο πιο πέρα, μπαίνουν μέσα στις πέτρες, βγαίνουν από τις πέτρες, κάνουν τα δικά τους, τέλος πάντων σέρνουμε λίγο, ξανασέρνουμε λίγο και κάποια στιγμή μετά από έτσι κάπως μια παρατεταμένη βουτιά βρίσκω την ευκαιρία και κάνω μια βολή σε έναν από αυτούς.
αυτή την εποχή που το νερό έχει αρχίσει να ζεσταίνει στην επιφάνεια, αλλά βαθιά είναι ακόμα, έτσι θα μπορούσαμε να πούμε, δροσερό. Αν κάποιος επιχειρήσει να καταδυθεί βαθιά, κάποια ψάρια είναι έτσι λίγο νοχελικά, θα μπορούσε να πει κανείς, και πλησιάζουν στο καρτέρι χωρίς να έχουν ιδιαίτερες αντιδράσεις, σαν κοιμισμένα θα μπορούσε να πει κάποιος. Οπότε αυτό φαίνεται πάρα πολύ καλά στο επόμενο πλάνο, που είναι ένας αργός και έρχεται σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Ευχαριστούμε όποιον το παρακολούθησε μέχρι τέλος. Πολύ σύντομα θα έχουμε και κάποιο βίντεο με το Γιάννη το Σιδέρη, που είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε μια συζήτηση πριν από λίγες μέρες, και θα συνεχίσουμε σε αυτό το στυλ να μιλάμε με φίλους, να κάνουμε διδακτικά βίντεο και να δείχνουμε και κάποια πράγματα που έχουν και ψυχαγωγικό χαρακτήρα, αλλά κυρίως να έχουν το προσανατολισμό για την, την ανάπτυξη του ψαροντοφεκά και της συνείδησής του. Να είστε καλά και θα σας δούμε στο επόμενο.